Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω ένα πρόγραμμα που έφτιαξα και μετά θα σας δείξω πώς να το φτιάχετε κι εσείς. Αυτό το πρόγραμμα είναι αυτό. Λέει Hi, let's listen to the song. Go to YouTube and listen to it just the way you are. Και μπαίνουμε και ξεκινάει το τραγούδι. Και τώρα θα σας δείξω πώς να το φτιάχνουμε. Ερχόμαστε, πατάμε ανοίγουμε ένα σημειωματάριο και αρχίζουμε με τον εξής κωδικό. Παπάκι, echo off και echo ό,τι θέλετε, pause, echo πάλι ό,τι θέλετε, pause και μετά start και αυτό που θέλετε να ανοίξει. Κάντε αρχείο, αποθήκευση ως, όπως θέλετε .bat. Το .bat είναι πολύ σοβαρό να το έχετε. Και όπως λέτε εδώ το ανοίγουμε και μας γράφει αυτό που γράψαμε, enter, θέλουμε να μας γνωρίζει τι γράφουμε, δεν πειράζει, και μας βάζει το τραγούδι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε subscribe και like. Γεια σας!